Για να καταλάβουμε τι παίζει με ένα πολιτικό κόμμα, τι κοιτάμε συνήθως? Τις δημοσκοπήσεις, την οικονομία, τις κινήσεις της ηγεσίας, τα γνωστά. Σήμερα όμως θα δούμε κάτι εντελώς διαφορετικό. Μια, ας πούμε, αντισυμβατική ματιά σε ένα από τα πιο ιστορικά κόμματα της Ελλάδας. Το ερώτημα που βασανίζει πολλούς εντός και εκτός του κόμματος είναι αυτό. Τι γίνεται στο Πασόκ? Η πηγή μας λοιπόν έρχεται να δώσει μια απάντηση που δεν θα τη βρούμε σε πολιτικούς αναλυτές, αλλά κοιτώντας ψηλά, στα άστρα. Μιλάμε φυσικά για το Πανελλήνιο Σοσιαλιστικό Κίνημα. Ένα κόμμα που σφράγισε την πολιτική ζωή της χώρας για πάρα πολλά χρόνια. Για να το καταλάβουμε, η σημερινή μας προσέγγιση θα το δει σαν έναν ζωντανό οργανισμό. Έναν οργανισμό με ημερομηνία γέννησης και άρα με τον δικό του γενέθλιο αστρολογικό χάρτη. Και εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται ενδιαφέροντα. Η κεντρική ιδέα είναι αυτή. Η ημερομηνία ίδρυσης του κόμματος, 3 Σεπτεμβρίου 1974, είναι η γέννησή του. Και μέσα από την ανάλυση αυτού του αστρολογικού χάρτη, η πηγή υποστηρίζει ότι μπορούμε να δούμε τα πάντα. Τις βασικές του τάσεις, τις επιτυχίες του, ακόμα και τις παθογενίες του. Για να δούμε λοιπόν τι μας αποκαλύψει αυτός ο χάρτης. Στην καρδιά του χάρτη του Πασόκ, λοιπόν, βρίσκουμε αυτόν τον άξονα, Παρθένος από τη μία, Ιχθύες από την άλλη. Η ανάλυση το ερμηνεύει σαν μια εσωτερική ιδεολογική σύγκρουση. Η Παρθένος συμβολίζει την τάξη, την οργάνωση, τις εργατικές τάξεις. Οι Ιχθύες, από την άλλη, εκφράζουν τους περιθωριοκαιημένους, τους μη προνομιούχους. Αυτή η διπλή φύση, αυτή η ένταση, φαίνεται να το ακολουθεί σε όλη του την ιστορία. Και μετά έρχεται ο Ποσεϊδώνας, ο πλανήτης του οράματος των μεγάλων ιδανικών, των υποσχέσεων. Είναι αυτός που, σύμφωνα με την πηγή, έδωσε στο Πασόκ εκείνη του μαγική άβρα της ελπίδας, του θα. Είναι όμως ένα δίκοπο μαχαίρι, γιατί ο ίδιος ακριβώς πλανήτης συνδέεται και με τα σκάνδαλα, την αυταπάτη και τις υποσχέσεις που έμειναν στα λόγια. Ωραία, ας πάμε τώρα πίσω στον χρόνο, στις αρχές. Πώς αυτά τα αστρολογικά στοιχεία, σύμφωνα πάντα με την ανάλυση της πηγής, έχτισαν την αρχική ταυτότητα του κόμματος και αυτή την τεράστια λαϊκή απήχηση που είχε. Και φυσικά δεν μπορούμε να μιλάμε για την αρχική υπόσχεση του Πασόκ χωρίς να μιλήσουμε για τον ιδρυτή του, τον Ανδρέα Παπανδρέου. Η ηγετική του φιγουρά ήταν η ζωντανή ενσάρκωση της ελπίδας που έδινε το κόμμα σε όσους ένιωθαν στο περιθώριο της κοινωνίας. Εδώ βλέπουμε πως η ανάλυση μεταφράζει τους πλανήτες σε καθαρή πολιτική. Η σελήνη και ο Δίας στους Ιχθύς, λέει, είναι η αστρολογική υπογραφή της μεγάλης υπόσχεσης προς τους μη προνομιούχους. Ήταν αυτή ακριβώς η ελπίδα που έφερε το Πασόκ στην εξουσία, η αίσθηση ότι επιτέλους ο τροχός θα γυρίσει. Βέβαια, η άλλη όψη του νομίσματος ήταν και αυτή εκεί από την αρχή. Ο χάρτης, λέει η ανάλυση, έκρυβε μια τάση για αλόγιστες παροχές, το θρυλικό τσοβόλα δώσ' τα όλα, αλλά και την απογοήτευση από μεγάλες υποσχέσεις, όπως η έξοδος από το ΝΑΤΟ, που τελικά έμειναν κενό γράμμα. Και τώρα ας μπούμε στα βαθιά. Πώς ακριβώς η πηγή συνδέει πολύ συγκεκριμένες πολιτικές και ιστορικά γεγονότα απευθείας με τον γενέθλιο χάρτη του κόμματος. Ένα από τα πιο μνημιώδη, θα λέγαμε, και διαχρονικά έργα της διακυβέρνησης του Πασόκ ήταν, χωρίς αμφιβολία, η δημιουργία του Εθνικού Συστήματος Υγείας, του γνωστού μας ΕΣΥ. Και εδώ η ανάλυση βρίσκει μια απίστευτα άμεση σύνδεση. Οι ίδιοι ακριβώς πλανήτες που έδωσαν την υπόσχεση στους μη προνομιούχους, η Σελήνη και ο Δίας στους Ιχθύς, θεωρούνται αστρολογικά υπεύθυνοι για τη δημιουργία του ΕΣΥ. Είναι, κατά μία έννοια, η αστρολογική αποτύπωση της κοινωνικής πρόνοιας. Την ίδια ακριβώς εποχή όμως, ένα άλλο φαινόμενο πήρε τεράστιες διαστάσεις και η πηγή ισχυρίζεται ότι το έβλεπε και αυτό ο αστρολογικός χάρτης. Η ανάλυση λοιπόν εστιάζει σε μια συστάδα πλανητών, μια πολυαστρία όπως λέγεται, στο ζώδιο της Παρθένου. Αυτό ερμηνεύεται ως η κινητήριος δύναμη πίσω από την γιγάντωση της γραφειοκρατίας και του δημόσιου τομέα με τους ατελείωτους διορισμούς που σημάδεψαν εκείνη την περίοδο. Και κάπως έτσι φτάνουμε σε ένα σημείο καμπής, το 1989. Μια χρονιά που μια σειρά από σκάνδαλα ταράζουν στη θέμελα το κόμμα και ολόκληρη τη χώρα. Θα μπορούσε η αστρολογία να το είχε προβλέψει αυτό? Εδώ η πηγή είναι, θα λέγαμε, κατηγορηματική. Λέει ότι τα σκάνδαλα, κυρίως οικονομικά, ξέσπασαν ακριβώς στη στιγμή που, μέσα από μια τεχνική που λέγεται πρόοδος, η Αφροδίτη του χάρτη έκανε μια πολύ δύσκολη όψη, ένα τετράγωνο με τον Ποσειδώνα. Ένας συνδυασμός που στην αστρολογία συνδυέται ευθέως με την εξαπάτηση. Εκείνη η στιγμή, σύμφωνα με την ανάλυση, ήταν ουσιαστικά το τέλος της πρώτης ορθόδοξης εποχής του Πασόκ.
Και από την ανάλυση του παρελθόντος περνάμε τώρα στο πιο τολμηρό κομμάτι, στις προβλέψεις για το μέλλον και συγκεκριμένα για το 2026. Τι βλέπουν τα άστρα στον ορίζοντα για το κόμμα? Λοιπόν, εδώ η ανάλυση βλέπει δύο μεγάλες παράλληλες προκλήσεις για το 2026. Από τη μία έχουμε ένα θέμα ταυτότητας και δράσης. Προβλέπεται μια έντονη εσωτερική μάχη για τα ιδανικά του κόμματος, ένας αγώνας που μπορεί να οδηγήσει σε αυτοϋπονόμευση, παραιτήσεις στελεχών, ακόμα και στην αποκάλυψη νέων σκανδάλων. Είναι μια περίοδος όπου η δράση γίνεται θολή, συγκεχημένη. Από την άλλη έχουμε τη δεύτερη πρόκληση που αφορά την επικοινωνία. Η πηγή προειδοποιεί για μεγάλη δυσκολία στην άρθρωση ενός καθαρού λόγου. Υπάρχει ο κίνδυνος στο κόμμα να πέσει στην παγίδα μιας πολιτικής φαντασίωσης, να χάσει δηλαδή την επαφή με το ποια είναι η πραγματική του δύναμη και απήχηση. Όλα αυτά μαζί λοιπόν συνθέτουν μια εικόνα που δεν είναι και πολύ αισιόδοξη, σύμφωνα πάντα με την πηγή. Ποια είναι λοιπόν η τελική ετυμογυρία αυτής της αστρολογικής ανάλυσης? Με λίγα λόγια, το συμπέρασμα είναι απλό. Η ανάλυση προειδοποιεί για μια περίοδο όπου ο ενθουσιασμός κινδυνεύει να γίνει αυταπάτη και η δράση να γίνει εσωστρέφεια. Οι αστρολογικές όψεις, έτσι όπως ερμηνεύονται, δεν δείχνουν μια δυναμική ή ενθαρρυντική πορεία για το κόμμα στο άμεσο μέλλον. Και εδώ φτάνουμε στην τελική και ίσως την πιο σκληρή προειδοποίηση της ανάλυσης. Η πηγή κλείνει λέγοντας ότι αν η κατάσταση αυτή συνεχιστεί, δεν αποκλείται καθόλου στα επόμενα 2 χρόνια να δούμε μια διάσπαση του κόμματος στα πρότυπα του ΣΥΡΙΖΑ. Μια πρόβλεψη που, αν μη τι άλλο, αφήνει πολλά ερωτήματα ανοιχτά για το μέλλον ενός ιστορικού πολιτικού χώρου.